εργασία να νιώσω παραγωγική και έναν κύκλο να με κάνει να νιώσω πως χωράω σε αυτό. Και δεν περισσεύω. Βάζω περιθώρια στο μυαλό και τελεσίγραφα. Περιμένω και επιμένω. Παραμένω αισιόδοξη, μα και σε εγρήγορση. Αν οι ιονοί δεν φανούν και δεν θα έχει λιδόνια μπροστά μου, θα αρχίσω το καφετάρισμα. Ο πελώριος χάρτης μπροστά μου. Θα πακετάρω κούτα προς κούτα τη σκέψη και μετά τα λιγοστά υπάρχοντα. Και θα χαμογελώ με ένα πονηρό χαμόγελο κάθε που κλείνω κούτα. Είναι αυτή η ερώτηση που με σκανδαλίζει και τα χαμογελώ. Είναι συχνή συνήθεια εκεί έξω, όταν δεν βρεις αυτό που αναζητάς, να ξεκινάς με χάρτες ανοιχτούς, το πακετάρισμα σκέψεων.